Ναι, συγγνώμη, ο Παλαιολόγος, ναι. Ο Παπακώστας είναι τιμωρημένος. Ναι, στον Παλαιολόγο. Ψαλίδη από τον Νετέλκοβιτς, 2-0. Εντυπωσιακό γκολ. Και πάλι για την ΑΕΛ στο 18ο λεπτό. Από το ανάποδο ψαλίδι του Ιβαν Νετέλκοβιτς, ο οποίος σκαρφαλώνει στα κάγκελα. Θέλει να γίνει ένα με τους φίλους της Λάρισσας. 2-0 προβάζει τη μαγιά τους γηπεδούχους. Στο 18, ένα από τα γκολ της σεζόν αναμφίβολα, αν και μόλις μπήκαμε τον Δεκέμβρη, εμφρόντιτος ο Γιώργος Βακεντζίδης εκτελέσει και το φάουλ από τα αριστερά από τον Μύρνες Σίσιτς. Αφύλακτος ο Νετέλκοβιτς σε μια πολύ δύσκολη επιλογή, πετυχαίνει και αυτός το δεύτερο του γκολ με τα χρώματα της ΑΕΛ το καλοκαίρι από την Ρόδο. Και μέχρι στιγμής τουλάχιστον αναδεικνύεται τον άνθρωπο του αγώνα, καθώς από αυτόν προήλθε το πρώτο γκολ της ΑΕΛ και ο ίδιος πετυχαίνει με αυτόν τον εντυπωσιακό τρόπο, αυτόν τον εντυπωσιακό ανάποδο ψαλίδι το